Πρόσεχε γιατί έχει δεντολιβίδα. Μην τη φας. Φαίνεται πεντανόστιμο. Εσύ το σκαφίστηκες αυτό. Πάρα πολύ νόστιμο. Όλα νοστιμιές φτιάχνεις. Τέλειο. Μουστάκι. Εγώ μουστάκι έφαγα. Έκοψα πάρα πολλά chives και νομίζω ότι ο καλύτερος τρόπος για να τα αποθηκεύσω τώρα είναι να τα βάλω στην κατάψυξη.
Διάβασα ότι όταν χρησιμοποιήσεις μπουράτα στη σαλάτα σου, πρέπει να τη βγάλεις τουλάχιστον 2 ώρες πριν από το ψυγείο. Οπότε τη βγάζω τώρα.
Τέλειο. Πολύ πιο έντονη η γεύση του αγοραστό. Πολύ έντονο το δικό σου. Έλα, πάμε. Τέλειο φαγητό. Τι κάνεις εδώ? Από μπροστά είναι το σπίτι σου. Θα πάμε σήμερα για το πρώτο μας μπάνιο και έχω βάλει μακριά μανίκια και μακρύ παντελόνι. Αυτό είναι γιατί καίγομαι πάρα πολύ εύκολα στην παραλία και παρότι φοράω αντιλιακό χρειάζομαι έξτρα κάλυψη. I didn't know what my heart was in for till you stepped into the room. And I didn't show, but I wanted to know everything I could about you. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I don't believe in this one thing I do. What is loving anymore? You came to me like a bird to the breeze, and we floated together. Η θάλασσα εδώ στο νωρίς το πρωί είναι πάρα πολύ κρύα. Now I can't be the one to talk with me and my smile. See, I was told the dreams were made to be believed in, so I put every single dream in you. But you set the bar so high above the sky, and you nailed it to the floor. 'Cause for some odd reason I don't believe in this one thing I adore. What is love What is loving anymore? What is loving anymore? Αυτή εδώ πέρα είναι μαρμελάδα βερίκοκο που έκανε χτες το βράδυ η μητέρα του Mr. P. Τέλεια.
Αου. Να στρέψω. Του πάει. Ναι. Πάει πάρα πολύ. Θέλω να φτιάξω και chips, δεν το έχω ξανακάνει, είναι η πρώτη φορά. Μου φαίνεται ότι είναι αρκετά εύκολο. Μυρίζει τέλεια. Έβαλα σιράτσα. Είναι πάρα πολύ ωραία, αλλά είναι λίγο πιο λεπτά από ότι είναι τα αγοραστά. Ίσως παίζει ρόλο η ποικιλία που έχω αγοράσει. Θέλουμε 200 γραμμάρια. Περισσεύει αυτό. γραμμάρια παρακαλώ. Βεβαίως. Δεν πειράζει. Και λίγο παραπάνω Είναι να της είναι. ακριβίας. Είσαι από αυτούς τους μαγειρές. Βάζουμε μωρό μέσα. Θα βάλω. Λιωμένη. Κάτσε πρέπει να λιώσει. Πρέπει να λιώσει. Και μια τελευταία ώρα. Να δω. Ήρθα. Νομίζω, Ναι. Κουβάδες, παρακαλώ. Α, Και
φοβήθηκα. Ναι, κι εγώ. Να βάλουμε λίγη ζάχαρη γιατί δεν χρειάστηκε. Το μικρό. Εγώ. Εντάξει. Εντάξει μη. Νομίζω ότι έχει κάνει τέλειο. Ωραία. Αυτό είναι το καλύτερο. Ναι. Να σπάσουμε και να ρίξουμε. Ωραία. Ναι. Ναι, αλλά ξέρεις, θέλει και μια τέχνη αυτό. Θες. Μα λένε όχι. Για δοκίμασε. Πάει. Ωραίο είναι. Κοίτα. Νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Νομίζω και εγώ ότι είμαστε εντάξει. Φαίνεται τέλειο. Ρε εσείς. Κοίτα την κάμερα. Και κλειστά. Εσύ, όχι. Ναι. Δεν αφήσουμε τις ωραίες δουλειές για την guest star. Ωραίο σου πάρα πολύ. Δεν πειράζει, είσαι κλεισμένη. Καλά το κάνει. Ποιος περιμένει 4 ώρες. Δεν ξέρω. Πολύ δύσκολο να περιμένουμε 4 ώρες. Πολύ δύσκολο. Τέλειο φαίνεται. Χωράει εδώ. Ναι, τα καταφέραμε. Κάτσε να ανοίξουμε και αυτό. Ωραία, πέρασες.
Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε, μαμά. Δεν πείτε παιδιά σας. Μεράκι, μεράκι. Θες κοκολά. Ωραία είναι η τζέμι σαλάτα. Θέλει ψωμάκι. Έχεις δύο πατάτες.